Πι, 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 πι. 4P. Προϊόν τιμή διάθεση πρόθεση. Προϊόν τιμή διάθεση πρόθεση. Προϊόν τιμή Διάθεση. πρόθεση. Διάθεση. Προϊόν τιμή 4P. Ναι, επιτέλους έφτασε η μεγάλη επιστροφή μετά το καλοκαίρι. Και τι καλύτερο να ξεκινήσουμε τη νέα, ας την πούμε, σεζόν από το να αναφερθούμε στο μείγμα marketing ή αλλιώς τα 4P. Εντάξει. Το παραδέχομαι πως έχουν υπάρξει πολύ καλύτερα ξεκινήματα σεζόν, αλλά ήρθε η ώρα για το πιο σημαντικό κομμάτι του marketing. Επομένως, ετοιμαστείτε ψυχολογικά, φτιάξτε καφέ ή τσάι, καθίστε αναπαυτικά και πάμε! Στο τέταρτο επεισόδιο πήραμε μια μικρή γεύση από το μείγμα marketing χρησιμοποιώντας την εταιρεία Megama σαν παράδειγμα. Όπως είδαμε εκεί λοιπόν, το μείγμα marketing αποτελείται από το ίδιο το προϊόν, τον ορισμό της τιμής του, το σχέδιο διάθεσης ή διανομής του και την προώθησή του. Στα αγγλικά ορίζονται αντίστοιχα ως product, price, place και promotion, οπότε τα ονομάσαμε 4P. Ομολογουμένως πολύ πιο εύηχο από το πουτουδουπού που θα ήταν στα ελληνικά. Τι είναι όμως το κάθε ένα από αυτά τα P? Θα ξεκινήσουμε από το P του προϊόντος, που είναι και το πιο σημαντικό, μιας και χωρίς προϊόν δεν έχεις κανένα από τα άλλα P. Παόλο Κοέλιο. Ως προϊόν ορίζεται οτιδήποτε μπορεί να προσφερθεί προς πώληση και του οποίου η κατανάλωση ικανοποιεί κάποια ανάγκη ή επιθυμία. Όπως καταλαβαίνουμε, το P του προϊόντος περιέχει αρχικά το ίδιο το προϊόν. Για παράδειγμα, στην περίπτωση ενός κινητού Orange, το ίδιο το κινητό ανήκει στο P του προϊόντος μαζί με όλα τα τσιπάκια που χρησιμοποιήθηκαν, το υλικό της οθόνης, την μπαταρία και ούτω καθεξής. Πέρα από τα προφανή, έχουμε και κάποια ακόμα όπως το λειτουργικό, τον φορτιστή, το σχέδιο καθώς και την εγγύηση. Επιπλέον όμως, εκεί εντάσσεται και το ίδιο το brand με το logo. Ναι, αυτό εδώ το μικρούλικο φρουτάκι πάνω στο κινητό αποτελεί μέρος του P του προϊόντος και μπορεί να έχει τεράστια αξία. Μπορεί να αυξάνει υπερβολικά πολύ την τιμή του προϊόντος. Λέω εγώ τώρα. Μπορεί να γίνεται αυτό. Ποιος ξέρει. Τέλος πάντων, όλα τα προηγούμενα καθώς και διάφορα άλλα εντάσσονται στο P του προϊόντος. Προφανώς, ανάλογα με το προϊόν για το οποίο μιλάμε, αλλάζουν και κάποια από τα στοιχεία που αποτελούν το συγκεκριμένο P. Για παράδειγμα, στην περίπτωση ενός ταξιδιού με αεροπλάνο, η ευκολία της παράδοσης των αποσκευών, το γεύμα καθώς και η άνεση που απολαμβάνουμε κατά την πτήση αποτελούν μέρος του προϊόντος. Εντάξει, εκτός αν πετάμε με συγκεκριμένες low cost εταιρείες. Γενικά όμως το P του προϊόντος εμπεριέχει πάρα πολλά στοιχεία που είναι δύσκολο να τα εντάξουμε όλα σε ένα βίντεο. Αλλά αν θέλετε να μάθετε περισσότερα, θα σας πρότεινα να διαβάσετε το βιβλίο, ή μάλλον θα έπρεπε να πω τη βίβλο του marketing, Αρχές του marketing των Kotler και Armstrong. Προσοχή όμως! Είναι σημαντικό να προμηθευτείτε μια από τις τελευταίες εκδόσεις, μιας και έχουν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα από όταν γράφτηκαν τα πρώτα βιβλία και έτσι είναι καλύτερο να τα έχετε επικαιροποιημένα. Το μόνο κακό είναι πως πιθανότατα δυστυχώς θα τα βρείτε μόνο στα αγγλικά. Το επόμενο P είναι η τιμή. Η τιμή ορίζεται ως η συνολική αξία που δίνουν οι καταναλωτές για να μπορούν να αντλήσουν τα ωφέλη από τη χρήση ενός προϊόντος. Οκ, αρκετά straightforward σαν ορισμός, αλλά η απόφαση για το ποια τιμή θα θέσουμε είναι πολύ δύσκολη και κρίσιμη, μιας και επηρεάζεται άμεσα από πολλούς παράγοντες. Για παράδειγμα, το branding μπορεί να αυξάνει την τιμή ενός προϊόντος και για ψυχολογικούς λόγους. Σκεφτείτε, ας πούμε, να πηγαίνατε σε ένα κατάστημα και να βλέπατε το τελευταίο μοντέλο κινητού της φρουτοεταιρείας να κοστίζει 300 ευρώ. Τι φτηνιάρικο πράγμα είναι αυτό. Πάρτε το από εδώ. Για όσα άτομα πιστεύουν πως δεν επηρεάζονται από το branding κινητών, μια τέτοια αντίδραση μπορεί να φαίνεται αστεία, αλλά γενικά δεν γλιτώνουμε έτσι εύκολα από την επιρροή ενός brand. Ας πούμε, αν αύριο το πρωί κυκλοφορούσα σετ με τουβλάκια, τα ονόμαζα Rego, είχαν την ίδια ακριβώς ποιότητα με τα Lego, αλλά τα πουλούσα σε πολύ χαμηλότερη τιμή, πάλι τα Lego θα αγοράζατε. Βασικά, τι λέω. Ακόμα και εγώ τα Lego θα αγόραζα. Προφανώς λοιπόν πρέπει να σκεφτούμε καλά τη στρατηγική τιμολόγησης που θα επιλέξουμε. Μερικά παραδείγματα τέτοιων στρατηγικών είναι η τιμολόγηση κόστους plus, η τιμολόγηση premium, η ψυχολογική τιμολόγηση, καθώς και η δυναμική τιμολόγηση που συναντάμε συνήθως στην περίπτωση των αεροπορικών εισιτηρίων. Επειδή όμως δεν μπορούμε να αναλύσουμε όλες τις στρατηγικές τιμολόγησης σε αυτό το βίντεο, μπορείτε να αφήσετε ένα σχόλιο και αν υπάρχει ενδιαφέρον θα βγάλω ένα ξεχωριστό βίντεο για να αναφέρω τις πιο σημαντικές. Πάμε τώρα στο τρίτο P που είναι η διάθεση ή αλλιώς διανομή ή τόπος.
Οκ, η μετάφραση για αυτό το P είναι ένα θέμα, αλλά σε αυτό το βίντεο ας το κρατήσουμε σαν διάθεση. Ως διάθεση, ορίζουμε όλα τα στάδια που μεσολαβούν μέχρι να φτάσει ένα τελικό προϊόν στους καταναλωτές στόχους. Εδώ εντάσσονται οι χώροι αποθήκευσης, ο τρόπος που το προϊόν φτάνει στα διάφορα καταστήματα, καθώς και το ίδιο το κατάστημα που πουλάει το προϊόν. Καταλαβαίνουμε λοιπόν πως στη διάθεση πολλές διεργασίες, αν και είναι πολύ σημαντικές, μπορεί να μην κρίνονται μόνο από την εταιρεία στην οποία ανήκει το προϊόν. Για παράδειγμα, αυτή εδώ είναι η Περσεφόνη. Εξαιρετικά προσεκτική για κάθε λεπτομέρεια και επικεφαλής εφοδιασμού στην εταιρεία με γιάμα με το γνωστό Eau de Parfum. Η εταιρεία θέλει το προϊόν να είναι υψηλών προδιαγραφών και άρα η Περσεφόνη καλείται να πάρει κάποιες κρίσιμες αποφάσεις για τη διάθεση του προϊόντος. Έτσι, πρέπει να εντοπίσει και να προτείνει εταιρείες που έχουν τους κατάλληλους χώρους αποθήκευσης, εταιρείες διανομής που θα προσέξουν το προϊόν κατά τη μεταφορά του, καθώς και καταστήματα που θεωρούνται πως προωθούν κυρίως premium καλλιτικά. Επομένως, είναι πιθανό η εταιρεία να μην μπορεί να επέμβει άμεσα σε κάποια από τις προηγούμενες ενέργειες, ωστόσο η επιλογή συνεργατών είναι δική της. Και όχι μόνο αυτό, αλλά η Περσεφόνη θα ελέγχει συχνά το κατά πόσο συνεχίζουν να ακολουθούνται τα στάνταρ που έχει θέσει η εταιρεία και θα προβεί στις απαραίτητες ενέργειες αν χρειαστεί. Για όσα άτομα έχετε αυτή την απορία, στη διάθεση μπορεί να ενταχθεί και ένα ηλεκτρονικό κατάστημα, μιας και θεωρούμε πως αποτελεί ένα μέρος που μπορούν οι καταναλωτές να αγοράσουν προϊόντα, ακόμα και αν δεν έχει φυσική υπόσταση. Το τελευταίο P, αυτό της προώθησης, το έχουμε ήδη αναλύσει σε κάποιο βαθμό στο 4ο επεισόδιο, αλλά μπορούμε να προσθέσουμε κάποια πράγματα. Ως προώθηση, ορίζουμε τις ενέργειες που γίνονται για να επικοινωνήσουμε τα πλεονεκτήματα του προϊόντος μας και να πείσουμε τους καταναλωτές να το αγοράσουν. Η προώθηση έχει το δικό της μείγμα που συνήθως αποτελείται από τη διαφήμιση, την προώθηση πωλήσεων, όπου εντάσσονται ενέργειες όπως παραδείγματος χάρη προσφορές, τις προσωπικές πωλήσεις, τις δημόσιες σχέσεις και το άμεσο και digital marketing. Λέω συνήθως διότι υπάρχουν πολλές διαφωνίες για το τι μπορεί να αποτελεί μέρος του μείγματος προώθησης, αλλά δεν αξίζει να αναφέρουμε περισσότερα σε αυτό το επεισόδιο. Γενικά, σκεφτείτε πως στην προώθηση ανήκουν όλες οι ενέργειες της εταιρείας που επικοινωνούν την αξία ενός προϊόντος. Αυτό δεν νομίζω πως χρειάζεται να σχολιάσουμε παραπάνω και να το κάνουμε πιο περίπλοκο. Αυτά λοιπόν ήταν τα 4P. Είναι σημαντικό να τονίσω πως δεν είναι εντελώς ανεξάρτητα μεταξύ τους. Δηλαδή, υπάρχει περίπτωση μια συγκεκριμένη ενέργεια να εντάσσεται σε παραπάνω από ένα P. Για παράδειγμα, η επιλογή της συσκευασίας είναι πολύ σημαντική τόσο για το P του προϊόντος όσο και για το P της διάθεσης. Και για της προώθησης και της τιμής, αλλά ας μην το πάμε τόσο μακριά. Μια άλλη απορία που μπορεί να έχετε είναι το γιατί χρησιμοποιούμε τα 4P τόσο πολύ. Ο λόγος είναι πως σε μεγάλο βαθμό περικλείουν πολλές από τις σημαντικές αποφάσεις που πρέπει να πάρουμε στο marketing. Είναι η βάση πάνω στην οποία θα στήσουμε πολλές ενέργειες, είναι το Big Bang της στρατηγικής marketing, είναι η αρχή των πάντων. Εντάξει, ίσως είμαι λίγο υπερβολικός, αλλά γενικά από εκεί ξεκινάμε κάθε φορά να σκεφτόμαστε τις διάφορες στρατηγικές και τακτικές που θα χρησιμοποιήσουμε. Παρ' όλα αυτά, το μοντέλο με τα 4P είναι κατά τη γνώμη μου λίγο παλιακό. Βασικά, τόσο για μένα όσο και για άλλα άτομα που ασχολούνται με το marketing, τα P πλέον είναι 7. Το γιατί θα το εξηγήσουμε στο επόμενο επεισόδιο που θα παρουσιάσουμε και τα άλλα 3P. Και επειδή πιστεύω πως θα έχετε απορίες, μπορείτε πάντα να ρωτήσετε στα comment. Και αν δω πως κάποιο P σας δυσκολεύει, θα φροντίσω να κάνω ξεχωριστό επεισόδιο μόνο γι' αυτό. Προς το παρόν όμως, ετοιμαστείτε για τα επόμενα 3P που θα έρθουν. Κάποια στιγμή. Θα έρθουν όμως. Να τα περιμένετε. Τι? Δεν έχετε κάνει ακόμα subscribe? Κάντε subscribe, like και share αν σας άρεσε το βίντεο. Ακολουθήστε τα social media του καναλιού. Αυτά. Καλή συνέχεια.